Ελληνικέ, Κυπριακέ λαέ, γνώριμη είναι η φωνή που ακούεις. Γνωρίζεις ποιος ομιλεί? Είμαι ο Μακάριος. Είμαι εκείνος που εσύ εξέλεξες να είναι ηγέτης σου. Δεν είμαι νεκρός. Είμαι ζωντανός. Είμαι μαζί σου. Συναγωνιστής και σημεοφόρος εις τον κοινόν αγώνα. Το πραξικόπημα της Χούντας απέτυχε. Εγώ ήμουν ο στόχος της. Και εγώ εφόσον ζω, η Χούντα εις την Κύπρο δεν θα περάσει. Η Χούντα απεφάσισε να καταστρέψει την Κύπρο, να την διχοτομήσει. Αλλά δεν θα το κατορθώσει. Πρόβαλε παντιοτρόπος αντίσταση στην Χούντα. Μην φοβηθείς. Ενταχθείτε όλοι εις τας νομίμως δυνάμεις του κράτους. Η Χούντα δεν πρέπει να περάσει. Και δεν θα περάσει. Ζήτω ο ελληνικός κυπριακός λαός. Ζήτω η ελευθερία. Νυν υπερ πάντων ο αγών.